Έχοντας χάσει νωρίς τους γονείς του, ο Έντουαρτ είδε από μικρό στην ελίτ της Γκόθαμ να καταχράττει χρήματα που προορίζονταν για το ορφανά. Ενώ ως ενήλικας παρακολουθεί ανήμπορο στον Γιάπη συνάδελφό του να καρπώνεται τους κόπους της δουλειάς του και την πόλη του να μετατρέπεται σε μια κολλασμένη ζούγκλα ανομίας. Ο φόβος που γεννά στο βλέμμα των κακοποιών η σκοτεινή φιγούρα του Batman δίνει ελπίδα στον Έντουαρτ και τον παρακινεί να αναλάβει και εκείνος δράση, ενάντια στα πρόσωπα που βούτυξαν την Γκόθαμ στη διαφθορά. Σύμφωνα με το σχέδιό του, ο μαφιόζος Φαλκόνε, τα διεφθαρμένα πιόνια του και ο πλούσιος γόνος της οικογένειας Wayne πρόκειται να χάσουν τη ζωή τους με αδίστακτο μένος, πληρώνοντας τις αμαρτίες του παρελθόντος. Ωστόσο, κάτι δεν κολλάει. Προς το τέλος της ταινίας αποκαλύπτεται πως οι επιθέσεις του Ρίτλερ θα ολοκληρώνονταν το βράδυ των εκλογών με τη δολοφονία της νέας δημάρχου, η οποία όμως όχι μόνο δεν είναι αδιεφθαρμένη, αλλά έχει υποσχεθεί να διορθώσει τα κακό κείμενα της πόλης. Οπότε, για ποιον λόγο ο Ρίτλερ να επιδιώκει την δολοφονία της? You think this goddamn election matters? Fuck Holmes there. He's been the mayor for the last 20 years. Η κατάσταση αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Στον πυρήνα των επιθέσεων του Ρίτλερ δεν βρίσκεται μόνο το ξεβρώμισμα της Γκόθαμ, αλλά και η αμφισβήτηση του ίδιου του θεσμού των εκλογών. Για τον Ρίτλερ και τους υποστηριχτές του, οι εκλογές δεν μπορούν να αλλάξουν τίποτα, παρά μόνο να αναδείξουν τις νέες μαριονέτες που θα χορέψουν στο ρυθμό των οικονομικών συμφερόντων. Αν δεν πιαστούμε να υποβιβάσουμε τη συγκεκριμένη στάση απέναντι στις εκλογές ως ακροδεξιό ή συνωμοσιολογικό φαινόμενο, θα διαπιστώσουμε πως η αίσθηση ματαιότητας των εκλογών είναι διάχυτη σε πολλές κοινωνίες ανά τον κόσμο. Σύμφωνα με έρευνες, το 41% πολιτών από 53 χώρες πιστεύουν πως δεν υπάρχει αρκετή δημοκρατία στη χώρα τους, αναφέροντας ως μεγαλύτερες δημοκρατικές απειλές την οικονομική ανισότητα, τη διαφθορά και τις πολυεθνικές. Οι πολίτες φαίνεται να έχουν χάσει την εμπιστοσύνη τους στην ικανότητα των πολιτικών να αντιμετωπίσουν με αποτελεσματικότητα τις σύγχρονες προκλήσεις, καταλήγοντας τελικά να αμφισβητούν την ίδια την ιδέα της δημοκρατίας. Μια τάση στην ελληνική κοινή γνώμη γύρω από μια αρνητική αποτίμηση λειτουργίας των δημοκρατικών θεσμών. Προφανώς σε καιρούς κρίσης όλα αυτά σαν τάσεις και σαν διαδικασίες επιδεινώνονται. Σήμερα λοιπόν, με υψηλό το αίσθημα ευθύνης, θα ανταποκριθούμε στο κάλεσμα των πολιτών της Γκόθαμ, επιχειρώντας να διελευκάνουμε με ηρωική τόλμη το κρισιμότερο μυστήριο της εποχής μας. Τι απέγινε η δημοκρατία? Πρώτη στάση για την εξιχνίαση του μυστηρίου οφείλουμε να κάνουμε στον Colin Crouch και το βιβλίο του με τα δημοκρατία. Εκεί, ο Crouch χρησιμοποιεί τον ομώνυμο όρο για να περιγράψει μια νέα ποιοτική κατάσταση της δημοκρατίας, όπου ναι μεν τα βασικά γνωρίσματά της, όπως οι εκλογές, εξακολουθούν να εφίστανται, αλλά το περιεχόμενό της έχει μεταβληθεί. Ο Crouch γράφει: «Πίσω από το θέαμα του πολιτικού παιχνιδιού, η πολιτική διαμορφώνεται ουσιαστικά στον ιδιωτικό χώρο, με διαπραγματεύσεις και συναλλαγές ανάμεσα στις εκλεγμένες κυβερνήσεις και τα κυρίαρχα στρώματα που εκπροσωπούν σχεδόν αποκλειστικά τα συμφέροντα των επιχειρήσεων». Αν και αναγνωρίζει πως οι αιτίες εμφάνισης της μεταδημοκρατίας είναι ιδιαίτερα σύνθετες και πολυπαραγωγικές, ο Crouch αναφέρει ως κυριότερη δύναμη την οικονομική παγκοσμιοποίηση και την κυριαρχία της εταιρείας Φάντασμα. Σύμφωνα με την ανάλυση του, ζητούμενο πλέον των εταιριών είναι η ευελιξία, που τις οθεί να αναθέτουν τα πάντα σε υπεργολάβους και εξωτερικούς προμηθευτές, ενώ παράλληλα τους επιτρέπει να αποφεύγουν τον στοιχειοδέστερο κοινωνικό και δημόσιο έλεγχο. Εν τούτης, αυτή η ευελιξία δεν συνεπάγεται και τη διανομή του πλούτου σε περισσότερους ανθρώπους, με αποτέλεσμα η ισχύ των μεγάλων ιδιοκτητών να αυξάνεται διαρκώς. Με συσσωρευμένη εξουσία και τη δυνατότητα να ελίσσονται σε διεθνικό και παγκόσμιο επίπεδο με μοναδικό τρόπο, οι εταιρείες καταλήγουν να επηρεάζουν τις κυβερνήσεις περισσότερο από τους ίδιους τους πολίτες. Πλέον, προκειμένου τα κράτη να παραμείνουν ανταγωνιστικά και να προσελκύουν επενδυτές, οφείλουν να ικανοποιούν τις ωρέξεις των εταιριών, οι οποίες, αν δεν ικανοποιηθούν, απειλούν με αποχώρηση. That's not a threat, just simple numbers. Maybe. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση.
Θες ασφάλεια, επενδύσεις και τολμηρές μεταρρυθμίσεις? Στις 5 Νοέμβρη σε χρειαζόμαστε. Ψήφισε τον αγαπημένο μας υποψήφιο δήμαρχο. Διαλεγμένος με φροντίδα και αγάπη, είναι πρόθυμος να κάνει όλα μας τα θελήματα. Για μια μέρα, η ποταπή γνώμη σου μετράει. Να είσαι εκεί και άσε την Gotham να αλλάξει για εσένα, χωρίς εσένα. I feel like an American. I want to act like an American. Then you have no problem. Don't vote. Αν για τον Crouch το πρόβλημα των σύγχρονων δημοκρατιών είναι η απεριόριστη εξουσία των επιχειρήσεων, για άλλους εντοπίζεται στην ίδια την έννοια της αντιπροσώπευσης. Σύμφωνα με τον Αρσιέρ, μια αναδρομή στις απαρχές του κοινοβουλευτισμού αποκαλύπτει πως οι ιδρυτές του Αμερικάνικου έθνους και πολλοί από τους Γάλλους συναγωνιστές τους βλέπουν στην αντιπροσώπευση ακριβώς το μέσο για να ασκήσει πρακτικά η ελίτ, στο όνομα του λαού, την εξουσία που είναι υποχρεωμένη να το αναγνωρίσει, ενώ αυτός θα μπορούσε να την ασκήσει δίχως να καταστραφεί η αρχή της διακυβέρνησης. Ο James Harrington, κήρυκας του κοινοβουλευτισμού την εποχή του Cromwell, απορρίπτει την κλήρωση, δηλαδή την κεντρική μέθοδο ανάδειξης των αρχόντων στην αρχαία Αθήνα, προκρίνοντας την φυσική αριστοκρατία. Το 1795, ο Καντ γράφει πως η διακυβέρνηση δίχως αντιπροσώπευση είναι άμορφη και αποκαλεί τη δημοκρατία δεσποτική. Ενώ ο Μπούρκ διακηρύττει το 1790 πως η τέλεια δημοκρατία είναι το πιο ανέσχυτο πράγμα στον κόσμο. Σε αντίστοιχο μήκος κύματος κινούνται και όσοι υποστηρίζουν πως δεν πρέπει να υπάρχει αντιπροσώπευση δίχως φορολόγηση και προτείνουν τον αποκλεισμό των κατώτερων στρωμάτων, όπως οι γυναίκες και οι δολοπάρικοι. Σε αυτήν την κατηγορία εμπίπτει ο James Madison, ένας εκ των πρωτεργατών της Αμερικανικής Επανάστασης, ο οποίος διακήρυται πως η εξουσία έχει καθήκον να προστατεύσει την ευκατάστατη μειοψηφία από την πλειοψηφία, θεωρώντας την αντιπροσώπευση ένα μηχανισμό για τον περιορισμό της γνήσιας δημοκρατίας. Δυστυχώς, οι αποκαλύψεις που ακολουθούν κόβουν την ανάσα. Τα στοιχεία είναι αμήλικτα, αποδεικνύοντας πως τα εκλογικά συστήματα είναι φτιαγμένα με τέτοιον τρόπο, ώστε μια κυβέρνηση να αποκτά αυτοδυναμία ακόμα και αν έχει εκλεχθεί μόλις από το 20% του συνολικού πληθυσμού. Κοιτάξτε να δείτε, για εμένα αυτά είναι λαϊκισμός. Ο ορισμός του λαϊκισμού. Αρχικά, είναι δυνατόν να λέμε ότι δεν έχουμε δημοκρατία όταν μπορεί ο καθένας να γράφει ό,τι θέλει στα social media. Νομίζω πως έχουμε καλομάθει αυτή την πολλή δημοκρατία. Και δεν εκτιμάμε κάποια πράγματα. Δηλαδή, τι άλλο θέλουμε? Να πάρει την εξουσία ο λαός? Να βυθιστεί η Gotham στο χάος? Και ωραία, να σας πω και το άλλο. Ας πούμε λοιπόν ότι έχουμε άμεση δημοκρατία. Τα εκατομμύρια των Gothαμιτών και των Gothαμίτισσων, πού θα μαζεύονται? Τι είμαστε για να έχουμε άμεση δημοκρατία? Το Λίχτενστάιν και το Μονακό που είναι 5 νοματέοι όλοι και όλοι? Λοιπόν, ας είμαστε ρεαλιστές. Σας παρακαλώ πολύ. Ας είμαστε ρεαλιστές. Επιστρέφοντας και πάλι στον Αρσιέρ, συμπεραίνουμε πως η αντιπροσώπευση ουδέποτε υπήρξε ένα σύστημα επινοημένο για να αποσοβήσει τις συνέπειες της αύξησης των πληθυσμών. Δεν είναι μια μορφή προσαρμογής της δημοκρατίας στην εσωτερική εποχή και στους αχανείς χώρους. Είναι μια ολιγαρχική μορφή. Μια αντιπροσώπευση των μειοψηφιών που έχουν τίτλους που τους επιτρέπουν να ασχολούνται με τα κοινά. Ούτε η εκλογή είναι καθεαυτή μια δημοκρατική μορφή, δια της οποίας ο λαός κάνει τη φωνή του να ακουστεί. Ίσως, ένας πιο ακριβής τρόπος να περιγράψουμε τον κοινοβουλευτισμό είναι αυτό που ο Κορνήλιος Καστοριάδης ονόμαζε φιλελεύθερη ολιγαρχία. Δηλαδή, ένα πολίτευμα το οποίο μπορεί να προσφέρει κάποιες ελευθερίες που κερδίθηκαν με σκληρούς αγώνες, αλλά και πάλι οι αποφάσεις λαμβάνονται από λίγους, με τους πολίτες να βυθίζονται στην απάθεια και τον καταναλωτισμό. Αποτέλεσμα της πολιτικής και οικονομικής ανισότητας, η απλουστευτική απάντηση που προσφέρει ο Ρίτλερ δεν είναι ικανή να λύσει το σύνθετο ζήτημα της έλλειψης δημοκρατίας. Ωστόσο, λειτουργεί ως μια τραγική υπενθύμηση των άκρων στα οποία μπορούν να οδηγηθούν εκείνα τα άτομα που δεν τους περισσεύουν ουσιαστικά περιθώρια πολιτικής έκφρασης και δράσης. Αλωτριωμένα και δίχως την ευκαιρία να εισακουστούν, βρίσκουν στη βία τον μοναδικό τρόπο διοχέτευσης της οργής τους. Και η μόνη ουσιαστική απάντηση μπορεί να είναι η